Να καλησπέρισω στο σημείο αυτό τον Σταμάτη Ασημένιο, στην Deutsche Welle και την Κατερίνα Κρυβοπούλου. Λοιπόν, πριν έρθουμε στην κουβέντα μαζί σας, Σταμάτη, έχεις μιλήσει με τον δημοσιογράφο, ο οποίος υπογράφει αυτό το δημοσίευμα που τόσες αντιδράσεις έχει προκαλέσει. Και πριν έρθω λοιπόν σε εσένα να μου πεις το κλίμα σε αυτή τη συνέντευξη, να ακούσουμε το σου είπε. Το κύμα αντιδράσεων στο οποίο αναφέρεστε είναι θέμα ερμηνείας. Φυσικά υπάρχουν εκείνοι που εξοργίστηκαν, αλλά και άλλοι που υποστηρίζουν ότι τα πράγματα είναι πολύ χειρότερα. Κύμα αντιδράσεων δεν προκαλεί μόνο το ίδιο το άρθρο, αλλά και η αφορμή που δόθηκε για να γραφτεί αυτό το άρθρο. Μια γεύση, διότι φαντάζομαι ότι υπόθηκαν πολλά περισσότερα, έτσι, Σταμάτη. Ναι, καταρχήν να πούμε ότι όπως ακούσαμε και στο ΤΕΙ προηγουμένως ήταν ο Κώστας Σημεωνίδης, σωστά, είναι δικό μου λάθος. Από τον Στέφαν Μπορστ, μια εικόνα και έναν τίτλο που να ανταποκρίνεται συγκινησιακά στο θέμα, ήθελαν οι συντάκτες του αφιερώματος στη χώρα μας, όπως τουλάχιστον είπε ο κύριος Στέφαν Μπορστ στον Κώστα Σημεωνίδη. Παραδέχεται λοιπόν ο κ. Μπορστ ότι είναι προκλητικός ο τίτλος και η φωτογραφία, αλλά αντανακλά, όπως είπε, τη δυσθυμία που επικρατεί στο γερμανικό πληθυσμό έναντι της χώρας μας. Ο κύριος Μπορστ συνυπογράφει μαζί με άλλους 9 το ρεπορτάζ, το οποίο αναφέρεται στα γενικά χαρακτηριστικά της οικονομικής και κοινωνικής ζωής στην Ελλάδα, και στο σημείο αυτό θα πρέπει να πούμε ότι το ρεπορτάζ πράγματι δεν έχει τίποτε καινούριο. Αναπαράγει αυτό που οι ίδιοι οι Έλληνες πολλές φορές υποστηρίζουν, αλλά και σε διάφορες συνεντεύξεις εκφράζεται. Ότι δηλαδή υπάρχει απίθμενη φοροδιαφυγή, ότι χωρίς φακελάκι δεν χτίζει σπίτι στην Ελλάδα και δεν μπαίνει στο νοσοκομείο, κάτι που εν μέρει παραδέχεται και το πολιτικό προσωπικό της χώρας μας τους τελευταίους μήνες. Οι συντάκτες ήθελαν να αποδώσουν την οργή του Γερμανού, ο οποίος καλείται να πληρώσει με τους φόρους του τις ελληνικές ανομίες, είπε ο κ. Μπορστ. Τώρα, υπάρχει και ένα τρίτο κομμάτι μέσα σε αυτό το αφιέρωμα, που είναι εξίσου αν όχι πιο δυσάρεστο, και αναφέρεται στη νεοελληνική παρακμή με κάπως έτσι φιλοσοφικό-ιστορικούς όρους, και αμφισβητεί ότι οι νεοέλληνες έχουν προσφέρει τα τελευταία χρόνια κάτι στην τέχνη, στην επιστήμη ή ακόμη και στη γαστρονομία. Να μου επιτρέψει να συμπληρώσω ότι ο συντάκτης του κομματιού αυτού είναι συγγραφέας από την Ανατολική Γερμανία. Ελπίζουμε να μιλήσουμε με αυτόν, και εδώ όντως διακρίνουμε τάσεις γενίκευσης. Ο συγγραφέας στυλιτεύει άκομψα αυτά που συνιστούν κατά τη γνώμη του κακό κείμενα, και πράγματι πολλά από αυτά, όπως η αρχιτεκτονική των πόλεων μας, είναι κακό κείμενο. Κάνει όμως υπερβολικές και ενίοτε αθεμελίωτες αναγωγές, και είμαι βέβαιος ότι πολλοί Γερμανοί δεν συμφωνούν με την γνώμη του. Δεν αποδίδει αυτό το άρθρο τη γνώμη που έχουν οι Γερμανοί για τη χώρα μας. Μάλιστα. Κατερίνα, πολλή συζήτηση, πολλές αντιδράσεις και επίσημες αντιδράσεις για αυτό το δημοσίευμα. Ακούσαμε και τις προθέσεις βεβαίως, όπως βγαίνουν από τη συνέντευξη που έδωσε στον Κώστα Σημεωνίδη, ο συγγραφέας του. Το λιάνει, προσπαθεί να το λιάνει λίγο, αν το αντιληφθεί σωστά. Πάντως αυτό είναι το θέμα, οι επίσημες αντιδράσεις. Και εγώ, και όπως όλοι μας, όταν είδα το εξώφυλλο του περιοδικού, ενοχλήθηκα. Και πολλοί κόσμος μάλλον. Όμως είναι μια γελιογραφία τελικά. Που εντάξει μπορεί να μην μας αρέσει, αλλά όχι και να στήσουμε εθνική πανστρατιά. Και μάλιστα να φτάνει ο πρόεδρος της Βουλής να κάνει διάδημα στο Γερμανό πρέσβη και ο εκπρόσωπος της αξιωματικής αντιπολίτευσης επίσημα αντιαγγέλματα και όλα αυτά. Τι είναι το περιοδικό? Όργανο της γερμανικής κυβέρνησης ή κάποιο άλλο θεσμικό όργανο? Δεν καταλαβαίνουν ότι έτσι εκθέτουν πιο πολύ τη χώρα. Σε μια περίοδο όμως, Κατερίνα, είναι γεγονός που η Ελλάδα βρίσκεται ούτως ή άλλως στο στόχαστρο, και οτιδήποτε γράφεται για τη χώρα μας κάνει αμέσως το γύρο του κόσμου. Είτε είναι ψύχρεμο, είτε είναι σκληρό, είτε είναι υπερβολικό. Επισήμως πάντως πρέπει να πούμε ότι η κυβέρνηση δια του εκπροσώπου της, του κυρίου Πεταλαιωτή, το χαρακτήρισε ανάξιο σχολιασμού. Όμως, όπως και να έχει, έχεις δίκιο, η παρέμβαση του Προέδρου της Βουλής και του εκπροσώπου, θα έλεγα, της αξιωματικής αντιπολίτευσης δίνει ένα βάρος. Αβάσταχτη ελαφρότητα δίνουν όλα αυτά, κατά τη γνώμη μου, και ανέξοδους λεονταρισμούς δείχνουν, επειδή κάτι τέτοια πουλάνε, όπως λέμε, στον κόσμο. Τι νόημα έχει δηλαδή η παρέμβαση? Να μαλώσει η κυρία Μέρκελ το περιοδικό ή να το αποδοκιμάσει? Τι είδους αντίληψη είναι αυτή ακριβώς? Θα επιβάλλουμε λογοκρισία σε ένα περιοδικό, δηλαδή στον πιο αδύναμο κρίκο, ενώ δεν λέμε κουβέντα στους δυνατούς που μας απαξιώνουν τόσο καιρό τώρα, με πολύ χειρότερο τρόπο? Ή έχουμε και αντέχουμε ελευθερία του λόγου και της έκφρασης, ή όχι? Δηλαδή θεωρείς ότι δεν έπρεπε να ασχοληθούμε καθόλου? Θεωρώ ότι υπερβάλλουν στα όρια της γραφικότητας, και βρίσκω και υποκριτική κιόλας αυτή τη συντεταγμένη αντίδραση των ταγών μας, οι οποίοι στο κάτω-κάτω είναι αυτήσια που μας παρέδωσαν στη χλέβη των Ευρωπαίων και του κόσμου όλο. Να σου πω και κάτι άλλο. Πιο πολύ με προσβάλλει το γεγονός ότι μια ομάδα από νεαρούς χαμηλόμισθους γραφειοκράτες ελέγχει την ελληνική κυβέρνηση με ύφος υψηλόβαθμης αρχής.
Πολύ περισσότερο ενοχλούμε όταν βαράνε όλοι προσοχές σε κάθε σχόλιο ή ανάλυση του αγγλοσαξονικού άξονα, όπως το λέμε, και όχι απλώς δεν αντιδρούμε, αλλά το κάνουμε και σημαία. Λοιπόν, έχουμε βαρεθεί να μας αντιμετωπίζουν όλοι σαν να είμαστε ηθαγενείς. Και κάποιοι ευθύνονται γι' αυτό. Και δεν θα εξηλαιωθούν με ανέξοδα πολιτικά μάρκετινγκ και θεατράλιο πατριωτισμούς, αν έχουν πραγματικό πατριωτισμό και πραγματικό φιλότιμο να φτιάξουν τη θέση της χώρας στη διεθνή σκηνή.